Με την ευκαιρία της μεγαλύτερης πίτας που θα γίνει στο Περιστέρι 30 Δεκεμβρίου, θέλω προσωπικά να ευχαριστήσω σαν πρόεδρος των Αρτοπέων Αθήνας, την εταιρεία Σεύκο Ζελάνδια και την οικογένεια Παντή που μας στηρίζει πολλά χρόνια. Αυτή η προσφορά της εταιρείας με το κέικ που θα μας δώσει, με το υπέροχο αλεύρι του κέικ, πρωτοσυνιστό σε όλους τους Αρτοπίους της Αθήνας και όχι μόνο, εμείς αναδεικνύουμε την μοναδικότητά μας, στρέφουμε το τόξο και πελάτη στα μαγαζιά μας. Και όλα αυτά τα οφείλουμε και ευχαριστούμε πάρα πολύ την οικογένεια Παντή με την εταιρεία Σεύκο Ζελάνδια που μας βοηθάει τόσα χρόνια να κάνουμε τη μεγαλύτερη αυτή πίτα, το μεγαλύτερο event σε όλο τον κόσμο. Η πίτα αυτή που θα γίνει 30 Δεκεμβρίου στο Περιστέρι είναι ένας δρόμος πίτα. Αυτή η πίτα είναι η μεγαλύτερη στον κόσμο και αυτό είπαμε γίνεται με την προσφορά της εταιρείας Σεύκο Ζελάνδια που όλοι εμείς οι Αρτοπιοί, σαν πελάτες τους, πρέπει να τις υποστηρίξουμε διότι το καλό το οποίο κάνει ανταποδοτικά στα μαγαζιά μας είναι τεράστιο. Κλείνοντας, θέλω να καταλάβουν όλοι οι Αρτοποί της Αθήνας ότι το σλόγγαν που χρησιμοποιούμε και είναι η αλήθεια, είναι πολύ απλό και πολύ κατανοητό. Η δύναμη είναι στο μαζί. Εδώ και 3,5 χρόνια έχει αλλάξει η ιστορία της Λεμίας και γίνονται πολλά πράγματα καλά. Είμαστε το μόνο σωματείο που ελεγχόμεθα από το πρωτό ελευτή που δεν υπάρχει πουθενά αυτό στην Ελλάδα.